Ψάχνεις δουλειά, στέλνεις βιογραφικά, αλλά καμία απάντηση. Ή μήπως δουλεύεις ήδη και νιώθεις ότι δεν εξελίσσεσαι όπως θες? Ως recruiter στο Noisis Agency έχω δει εκατοντάδες υποψηφίους, ενώ μέσω της πλατφόρμας του Short Finance Lessons έχω βοηθήσει πολλούς υποψηφίους να χτίσουν την καριέρα τους έτσι ακριβώς όπως την ονειρεύονται. Οπότε γνωρίζω ακριβώς το τι χρειάζεται για να ξεχωρίσεις. Μέσα από τις συνεδρίες επαγγελματικής ανάπτυξης θα σου μάθω πώς να φτιάξεις ένα δυνατό βιογραφικό, μια συνοδευτική επιστολή και ένα ισχυρό προφίλ στο LinkedIn, πώς να παρουσιάσεις τον εαυτό σου σε μια συνέντευξη και πώς να προσεγγίσεις υποψήφιους εργοδότες για να πάρεις τη θέση που αξίζεις. Δεν έχει σημασία που βρίσκεσαι τώρα, σημασία έχει το πού μπορείς να φτάσεις. Αν θες να δώσεις τη δέουσα σημασία στην εξέλιξη της καριέρας σου, στείλε μου ένα μήνυμα ή συμπλήρωσε τη σχετική φόρμα που θα βρεις από το link στο bio του προφίλ και θα επικοινωνήσω μαζί σου άμεσα.